Καλώς ήρθατε στο ολοκένουργιο Τένας σε όλα Club. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πόσο εύκολα και γρήγορα μπορείτε να εγγραφείτε, να συγκεντρώσετε πόντους, να εξαργυρώσετε πόντους, να ενημερώνεστε με την εγκυρότητα επιστημονικών συνεργατών για το πιελικό έδαφος και την ακράτεια. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Επισκεφτείτε την κεντρική σελίδα του tenasinseola.gr και κλικάρετε πάνω στο εικονίδιο της φόρμας εγγραφής. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας και δηλώστε ότι συμφωνείτε με τους όρους χρήσης του Τένας σε όλα Club. Αν θέλετε να ενημερώνεστε κάθε μήνα για τα νέα μας, μπορείτε να εγγραφείτε στο newsletter για να μην χάνετε ποτέ ό,τι καινούριο συμβαίνει στο κλαμπ μας. Με την εγγραφή σας κερδίσατε αυτόματα 150 πόντους. Οι εκπλήξεις δεν σταματάνε εδώ, καθώς υπάρχουν άλλοι 4 τρόποι που σας εξασφαλίζουν επιπλέον πόντους. Κάντε κλικ στο «Αποκτήστε πόντους» και συμπληρώστε το ερωτηματολόγιο για 150 επιπλέον πόντους. Εισάγετε τον κωδικό που θα βρείτε στο εσωτερικό των συσκευασιών Tena Lady και Tena Punch και κερδίστε από 30 έως 180 πόντους. Απαντήστε στην ερώτηση του μήνα και κερδίστε 25 πόντους. Μείνετε συντονισμένοι στη Facebook σελίδα του Τένας σε όλα Club, γιατί κάθε μήνα δημοσιεύουμε ένα μοναδικό κωδικό, τον οποίο εισάγετε εδώ και κερδίζετε 25 πόντους. Εξαργυρώστε τους πόντους σας σε εκπτωτικά κουπόνια ή στον κατάλογο δώρων του Τένας σε όλα Club. Ανακαλύψτε μοναδικά δώρα για εσάς, την κουζίνα σας ή το σπίτι σας. Με ένα κλικ μπορείτε να δείτε και να αποκτήσετε τα δώρα σας σε μία από τις 3 κατηγορίες, εξαργυρώνοντας τους πόντους που αντιστοιχούν σε κάθε δώρο. Για να δείτε τα διαθέσιμα κουπόνια σας, επισκεφτείτε στο Τένας σε όλα Club την κατηγορία «Εξαργυρώστε πόντους». Εκεί θα βρείτε όλα τα διαθέσιμα κουπόνια. Επιλέξτε το κουπόνι που σας ενδιαφέρει, κάνοντας κλικ στο κουμπί «Ζητήστε το κουπόνι». Αφού επιβεβαιώσετε την εξαργύρωση των πόντων, το κουπόνι σας είναι έτοιμο προς εκτύπωση. Πατήστε «Εκτυπώστε το κουπόνι». Το σύστημα θα σας ζητήσει να εγκαταστήσετε ένα πρόγραμμα απαραίτητο για την εκτύπωση των κουπονιών, το Coupon Printer. Μην ανησυχείτε, αυτό θα χρειαστεί να το κάνετε μόνο μία φορά. Πατήστε το κουμπί «Συνέχεια» και ο browser θα ξεκινήσει αυτόματα να κατεβάζει το αρχείο εγκατάστασης. Μετά την ολοκλήρωση του download, κάντε διπλό κλικ στο πρόγραμμα που έχει κατέβει για να ξεκινήσει η εγκατάσταση. Για να συνεχίσετε, κάνετε κλικ στο κουμπί «Επόμενο». Τελευταίο βήμα για να ολοκληρώσετε την εγκατάσταση του προγράμματος είναι να επιλέξετε «Συμφωνώ» με τους όρους χρήσης. Πατήστε διαδοχικά «Επόμενο», «Τέλος» και «OK». Και το κουπόνι σας είναι έτοιμο να εκτυπωθεί. Μην ξεχνάτε ότι ο εκτυπωτής πρέπει να είναι πάντα αναμένος και να έχει επάρκεια σε χαρτί και μελάνι. Μέσα στο tenasinseola.gr μπορείτε να βρείτε άρθρα και βίντεο σχετικά με το πιελικό έδαφος και την ακράτεια από τη Φωτεινή Λάγαρη, καθώς επίσης και να συμμετάσχετε σε σεμινάρια που εξασφαλίσαμε αποκλειστικά για εσάς. Παράλληλα, υπάρχει διαθέσιμο σε μόνιμη βάση πλούσιο περιεχόμενο σχετικό με τη μητρότητα, την εμεινόπαυση, την ψυχολογία, τη διατροφή και το πλήθος των δραστηριοτήτων που μπορείτε να συμμετέχετε. Για όλα αυτά, μπορείτε να εγγραφείτε στο newsletter μας και να ενημερώνεστε κάθε μήνα για ό,τι καινούριο ανεβαίνει στο Τένας σε όλα Club.